Την κοκκινοσκουφίτσα φωνάζει η μαμά της και της λέει: Παιδί μου, έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Πρέπει γρήγορα να πας στη γιαγιά, γιατί έχει αρρωστήσει. Πάρ' το ποδήλατο, θα σου δώσω εγώ ένα καλαθάκι με φρούτα, μέλια, βότα, να δω που έχω μαζέψει από το χωριό, να τα πας στη γιαγιά να καρδαμώσει να γίνει γρήγορα καλά. Παίρνει η κοκκινοσκουφίτσα το καλαθάκι, παίρνει και το ποδήλατό τη, βγαίνει από το χωριό, στρίβει δεξιά να πάει από το δάσο και πιο γρήγορα. Την κοιτάει ο Λύκος, άμα λέει ευκαιρία. Κρύβεται πίσω από ένα δέντρο, πετάγεται μπροστά τη, τρομάζει η κοκκινοσκουφίτσα, πέφτει και από το ποδήλατο, πέφτει το καλάθι, χτυπάει το ποδήλατο σε ένα βράχο, σπάνει ρόδες, πάει από πάνω τη, λέει: Ήρθε η ώρα σου, κοκκινοσκουφίτσα. Μόλις πάει να τη φάει, πετάγεται η αρκούδα από πίσω, το δίνει μια σφαλιά. Τι κάνετε, το λέει το κορίτσι, δεν τρέπεσαι, μικρό κορίτσι, το λέει. Το δίνει άλλη μία, γρήγορα λέει: Μάλιστα το καλάθι από εδώ πέρα και πάρει και μια οξυγονοκόλληση, κόλλα λέει τις ρόδες που έσπασαν, να πάει το παιδί γρήγορα στη δουλειά του. Εντάξει, λέει ο Λύκος, θα το κάνω, αρκούδα, ηρέμησε. Μαζεύει και το καλαθάκι, παίρνει και την οξυγονοκόλληση, κολλάει τις ρόδες, να πούμε. Ανεβαίνει η κοκκινοσκουφίτσα πάνω, πάει στη γιαγιά της την άλλη μέρα, πάλι τα ίδια. Κοιτάει ο Λύκος από εδώ, από εκεί, η αρκούδα πουθενά. Η κοκκινοσκουφίτσα σιγά σιγά έρχεται, κρύβεται πίσω από ένα δέντρο, πετάγεται μπροστά της. Την κάνει ένα έτσι, θα πούμε, πέφτει κάτω η κοκκινοσκουφίτσα, τρομάζει, πέφτει το καλάθι, πέφτει το ποδήλατο πάνω σε ένα βράχο, σπάει το τιμόνι, ανεβαίνει από πάνω, τη λέει: Τώρα δεν θα σε γλιτώσει κανένα, κοκκινοσκουφίτσα. Πάει να τη φάει, πετάγεται η αρκούδα από πίσω. Τι κάστρα, το λέει πάλι τα ίδια. Το δίνει μία, θα σε κόψω στα δύο, το λέει με τα νύχια μου, το λέει. Γρήγορα μάλιστα το καλάθι του κοριτσιού και πάρει και μια οξυγονοκόλληση, κόλλα λέει και το τιμόνι να μπορεί να πάει το παιδί στη δουλειά του. Γρήγορα το λέει: Σε βλέπω. Εντάξει, τώρα λέει μαζεύει το καλάθι, παίρνει και την οξυγονοκόλληση. Κολλάει και το τιμόνι, λίγο στραβό, το ξανακολλάει. Παίρνει κοκκινοσκουφίτσα το ποδήλατο, πηγαίνει στη γιαγιά τη. 1, 2, 3, 5, 10, λέει ο Λύκος, δεν πάει άλλο. Πρέπει να πάω να φάω τη γιαγιά, την περιμένω στο σπίτι. Όντως, θα πούμε, πηγαίνει στο σπίτι, τρώει τη γιαγιά, βάζει και τα ρούχα, βάζει και το τσιμπέρι, περιμένει στο κρεβάτι, μπαίνει η κοκκινοσκουφίτσα την άλλη μέρα μέσα. Γιαγιάκα, μέσα είμαι, παιδί μου, μέσα. Μπαίνει μέσα. Αχ, γιαγιά λέει, τι μεγάλα αυτιά που έχεις. Για να σ' ακούω καλύτερα, παιδί μου. Αχ, γιαγιάκα λέει, και τα χέρια σου, ρε γιαγιά λέει, πολύ μεγάλα είναι. Για να σ' αγκαλιάζω καλύτερα, παιδί μου, για να σ' αγκαλιάζω. Δεν μου λες, ρε γιαγιά, και έτσι όπως σε βλέπω τα μάτια σου, γιατί είναι κόκκινα. Απ' την οξυγονοκόλληση. 10 φορές το γύρισα για να το πω, παιδιά.